Η είδηση του θανάτου του 38χρονου Μοχάμεντ Καμράν στο ΑΛΦΑΤΑΦ του Αγίου Παντελεήμονα και οι φωτογραφίες που έχουν έρθει στο φως με το σώμα του να έχει εμφανή σημάδια ξυλοδαρμού έχουν προκαλέσει θύελλα αντιδράσεων αλλά και συγκεντρώσεις διαμαρτυρίας σε Αθήνα και Θεσσαλονίκη. Στην πλατεία Βικτόριας, ομάδα ατόμων έριξε βόμβες Μολότοφ σε δημιουργίες των ΜΑΤ. Κατά τη διάρκεια των επεισοδίων προκαλούνται υλικές ζημιές και σε ταξί που βρίσκονταν στην πλατεία. Ρίξανε Μολότοφ. Φωτιά μου βάλανε πίσω από το αυτοκίνητο, έφυγα από τη φωτιά, έφαγα το χέρι μου, μου ρίξανε μπροστά. Όλα τα τζάμια μου τα σπάσανε. Ένταση προκλήθηκε και στη Θεσσαλονίκη. Ο θάνατος του 38χρονου Πακιστανού προκαλεί πλήθος ερωτημάτων. Σύμφωνα με τις καταγγελίες της οικογένειάς του, ο Καμράν ξυλοκοπήθηκε μέχρι θανάτου μέσα στο αστυνομικό τμήμα, σε σημείο που δεν υπήρχαν κάμερες. Με την ελληνική αστυνομία όμως να αναφέρει πως ο κρατούμενος είχε εμπλακεί σε επεισόδιο με συγκρατούμενους του. Κατά την παραμονή του στο κρατητήριο, εκδηλώθηκε μικρής κλίμακας επεισόδιο με συγκρατούμενους του και άμεσα μετακινήθηκε σε διαφορετικό χώρο του τμήματος. Πρωινές ώρες του Σαββάτου 21 Σεπτεμβρίου 2024 εντοπίστηκε από αστυνομικούς χωρίς τις αισθήσεις του και κλήθηκε σταθμός ΕΚΑΒ που διαπίστωσε το θάνατό του. Αν είχε γίνει τέτοιο σοβαρό αδίκημα μέσα στο χώρο της αστυνομίας, το πρώτο πράγμα που θα γινόταν θα ήταν να σχηματιστεί δικογραφία εναντίον των εμπλακέντων. Σύμφωνα με πληροφορίες του Open, κλήθηκε από την αστυνομία στενοφόρου του ΕΚΑΒ. Οι διασώστες που έφτασαν στο σημείο εξέτασαν τον 38χρονο. Έκριναν ότι δεν κινδυνεύει η ζωή του, ενώ ένας αξιωματικός του τμήματος αρνήθηκε τη μεταφορά του. Εκτιμήθηκε η κατάσταση από το πλήρωμα του στενοφόρου του ΕΚΑΒ και στη συνέχεια εδόθη άρνηση μεταφοράς από τον αξιωματικό του τμήματος. Εκτός από τις ανακοινώσεις που κάνει η αστυνομία, ότι έχει στα χέρια της έναν ευχερέστατο τρόπο, αν θέλει, να αποδείξει ότι δεν συνέβη τίποτα. Έχει τα βίντεο όλο του χρόνου κράτησης. Από εκεί θα μπορούσε να αποδειχθεί με αδιαμφισβήτητο τρόπο οι συνθήκες κράτησής του. Σύμφωνα με την αστυνομία, ο Καμράν συνελήφθη στις 18 Σεπτεμβρίου καθώς προσπάθησε να μπει στην είσοδο πολυκατοικίας μιας γυναίκας την οποία ακολουθούσε, όπως κατήγγειλε η ίδια. 3 μέρες μετά, οι συγγενείς του έμαθαν ότι είναι νεκρός στο ΑΛΦΑΤΑΦ Αγίου Παντελεήμονα. Μέσα σε 3 μέρες οι συγγενείς του που τον ψάχνανε, διότι υπήρχαν διαδοχικές συλλήψεις από τις 13 του μήνα και είχαν χάσει τα ίχνη του, βρίσκονται στον Άγιο Παντελεήμονα και στα χέρια τους υπάρχει η σωρός του Μοχάμεντ Καμράν. Για το θέμα έχει ξεσπάσει και πολιτική αντιπαράθεση.